αυτό που θέλουμε να δείξουμε προτάσσοντας τα τοπικά δημοψηφίσματα είναι μια ενεργή κοινωνία πολιτών η οποία ίδια θα καταθέτει τις προτάσεις και τα αιτήματά της. Αυτό στο οποίο πάσχει, και μπορώ να σας διαβεβαιώσω βάζοντας το χέρι μου στο Ευαγγέλιο γι' αυτό, η Δημοτική Αρχή, είναι ότι, το ανέφερα κιόλας, κλείνεται μέσα ένα δωματιάκι και παίρνει αποφάσεις. Ερήμη το πολιτών. Δεν μπορεί σε ένα δήμα όπως την ΚΟΡ των τόσων χιλιάδων να αποφασίζουν 3 και 4 και 5 άτομα. Την καλύτερη περίπτωση 5 άτομα. Και εδώ είναι και το στοίχημα της νέας γενιάς. Δηλαδή κατά πόσο εμείς θα φουγούμε έξω από τα στενά όρια της πολιτικής και θα δώσουμε κινηματικές διαστάσεις αυτό το πράγμα. Και αυτό συνδέεται και με τις συλλογικές αντιστάσεις που ανέφερα και τα προβλήματα του ΤΑΙΠΕΔ, για παράδειγμα, της Ανωτέρας, του αεροδρομίου. Πώς θα διταχθούμε, με δύο ανθρώπους και τρεις ανθρώπους? Αυτό που θέλουμε να καταστήσουμε σαφές είναι ότι τέτοιου είδους θέματα στη συγκεκριμένη εποχή που διανύουμε δεν λύνονται ούτε από έναν άνθρωπο, ούτε από έναν φορέα, ούτε από τον Δήμαρχο. Χρειάζεται συλλογική αντίσταση, ενεργοποίηση της κοινωνίας και ενημέρωση. Πολύ φοβάμαι ότι οι πολίτες δεν είναι ενημερωμένοι. Και ευθύνονται και οι δημοτικοί άρχοντες για αυτό το πράγμα. Και σας ανέφερα και άλλα, και άλλες περιπτώσεις δημάρχων και δημοτικών αρχών στην Ελλάδα που επιχείρησαν να αντισταθούν. Θα μου πείτε τι κατάφεραν. Τουλάχιστον εξέφρασαν τη γνώμη των δημοτών τους. Τάραξαν τα ύδατα. Το πρακτικό μέρος του δημοτικού. Δηλαδή, πώς θα γίνει. Θέλω να ρωτήσω. Υπάρχουν θέματα τα οποία προκύπτουν σε τακτά χρονικά διαστήματα και δεν είναι με μικρή αμέλεια, είναι μεγάλο. Έτσι είναι. Θα έχουμε δηλαδή ένα μήνα δημοψήφισμα για κάποιο θέμα που θα γίνεται. Πώς θα καλείτε τους πολίτες, ας πούμε, να πηγαίνουν μία φορά το μήνα ή μία φορά το δίμηνο ή μία φορά το τρίμηνο να... για δημοψήφισμα, για να ψηφίζουν και δεν θα παίρνει αποφάσεις ένα ευρύτερο όργανο, διαπαραταξιακό ίσως, από τη Δημοτική Αρχή και από τις παρατάξεις. Εντάξει, το πώς εσείς πάτε στο πρακτικό του θέματος και ορθά το ρωτάτε, ακριβώς αυτό όπως και με τους συμμετοχικούς προϋπολογισμούς, αυτή τη στιγμή συντάσσουμε ολόκληρο πιλωτικό πρόγραμμα. Δεν είναι έτοιμο, θα παρουσιαστεί το πιθανολογώ περί τον ένα μήνα το αργότερο σε μια μεγάλη εκδήλωση, την πρώτη μεγάλη ανοιχτή διαδήλωση. Όντως δεν θα κάνουμε δημοψήφισμα κάθε μήνα. Θα κάνουμε για τα φλέγοντα, για τα ζητήματα τα οποία διχάζουν την κοινωνία ή προκαλούν μεγάλες αντιδράσεις. Δεν μπορεί μια δημοτική αρχή να αποφασίζει ή να παίζει προεκλογικό παιχνίδι με τέτοια θέματα. Δηλαδή, σας πάρτε παράδειγμα τη διπλοδρόμηση του Λιμανίου. Ήταν σημαία της τωρινής δημοτικής αρχής και πέρασαν 3,5 χρόνια και δεν έγινε. Εγώ δεν λέω καλώς να γίνει. Σας είπα, θα αποφασίσουν οι πολίτες. Σαν δίεση ή προσωπικά, σαν Γιάννη Γερμός, ποια είναι η άποψή σας γι' αυτό? Αυτή τη στιγμή η δίεση λέει ότι αυτό είναι φλέγον ζήτημα, γιατί πας και καταστρέφεις ένα... Παρεμβαίνεις, όντως. Απ' την άλλη όμως υπάρχει και ο αντίλογος. Εντάξει. Η δίεση θα βγάλει, θα τοποθετηθεί, ωστόσο η τοποθέτησή της είναι ότι το μπαλάκι το έχουν οι ίδιοι πολίτες. Θα ψηφίσουν οι πολίτες για αυτό το πράγμα. Γιατί είναι φλέγοντο ζήτημα και αφορά την περιουσία του Δήμου. Δεν μπορεί να αποφασίζει ο κάθε Δήμος τι θα κάνει και να πληρώνει τα καπρίτσια του κάθε Δήμου. Ναι, αλλά πρέπει να έχεις μια άποψη. Βεβαίως. Αν θα γίνουμε δημοτική αρχή. Αν νύπτω τα σκυρέ μου, αποφασίζετε εσείς. Βάζουμε στο παιχνίδι και τους πολίτες. Αυτούς που θίγονται και αυτούς που δεν θίγονται. Κοιτάξτε, ειδικά για το συγκεκριμένο θέμα. Φαίνεται ένα περίεργο θέμα, υπάρχουν και άλλα θέματα. Να πω κάτι. Συγγνώμη, Βαρμένο. Είναι περίεργο γιατί είναι ένα πρόβλημα άμεσης δημοκρατίας. Άμεση δημοκρατία την πιπλάνε αυτή την έννοια, μια πολιτική ένα εδώ και δεκαετίες, και δεν την έχουμε εφαρμόσει ποτέ. Μιλάμε για την διπλοδρόμηση, ό,τι είναι λίγο. Ναι, όχι, μιλάω για τα τοπικά δημοψηφίσματα. Δεν υπάρχει τίποτα δημοκρατικότερο από αυτό, όπως και με τους συμμετοχικούς προϋπολογισμούς.
Δηλαδή, κορτόμεθα για τις δημοτικές κοινότητες και δεν πήγαμε μια φορά σε αυτούς τους ανθρώπους εκεί πέρα που έχουν τα προβλήματα. Τους πάμε στο παιχνίδι να προϋπολογίσουμε κάποια κονδύλια για αυτούς. Να τους πούμε ποια είναι τα προβλήματά σας. Ιεραρχίστε. Ο ρόλος του αιρετού είναι να δεσμεύεται έναντι των πολιτών, όχι να έχει τη θεία φώτιση του τι θα κάνει. Αυτό με την προηγούμενη δημοτική αρχή δεν έγινε, δηλαδή. Η αποκέντρωση των δημοτικών. Όχι, αυτό. Το να δώσουμε στις δημοτικές κοινότητες προϋπολογισμό. Τι έγινε, ξέρετε εσείς τα πράγματα. Εσάς ρωτάω, συμμετείχατε νωρίτερα και φύγατε. Δεν έγινε. Αυτό ρωτάω. Δεν έγινε, όχι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ευθύνεται και ο Καλλικράτης σε έναν βαθμό, γιατί δεν τα πετάμε όλα στην προηγούμενη. Όντως, φόρτωσε ο Δήμο, ο Καλλικράτης φορτώνει το Δήμο με πολλές αρμοδιότητες. Και ταυτόχρονα βλέπετε ότι έχουμε ένα καθεστώς σε ρύκνωση των πόρων. Αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ δύσκολη η διαχείρισή του. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ το πιστεύω ακράδαντα, όταν έχεις παρατάξει τον 90 ανθρώπο, οφείλεις και να τις συντηρείς ζωντανές και να αποκεντρώνεις τις αρμοδιότητες. Να συμπληρώσω κάτι στο λιμάνι που είπατε, γιατί είναι ειδικό το θέμα. Το λιμάνι. Δεν υπάρχει σαν λιμάνι αυτή τη στιγμή χωρίς δρόμο και πάμε να σκεφτόμαστε να το φτιάξουμε και λέμε αν θα το κάνουμε διπλό αμφίδρομος κυκλοφορίας ή μονόδρομο. Το λιμάνι υπάρχει και είναι μονόδρομος και υπήρχε και πριν και ήταν αλλιώς. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι θέλω να πω. Έτσι. Ότι δηλαδή δεν είναι ένα θέμα το οποίο είναι έτοιμο να φτιαχτεί και εμείς θα δώσουμε. Δηλαδή υπάρχει, είναι στα σχέδια όλων να φτιαχτεί το λιμάνι, ο δρόμος του λιμανιού. Αυτή τη στιγμή δουλεύει. Θέλω να πω ότι πρέπει να μετρήσουμε σε όλα τα συν και τα πλήν και τα λοιπά, να μετρήσουμε και το κόστος που θα έχει να φτιαχτεί διπλό δρόμηση, να διπλοδρομηθεί το λιμάνι. Δηλαδή αν αξίζει τον κόπο και το κόστος και όλα αυτά. Μπορεί να πιστεύουμε εμείς σαν Δίες, ας πούμε, ότι ναι, πρέπει να διπλοδρομηθεί ή όχι, πρέπει να μείνει έτσι. Πρέπει να πεζοδρομηθεί όλα. Δηλαδή. Μπορεί να πει. Ναι. Δηλαδή, εγώ, σαν, επειδή ρωτήσατε εσείς τι λέτε, σαν Δίες, τι λέτε πριν φτιάξετε τις προγραμματικές, εγώ προσωπικά μπορώ να σας πω ότι θεωρώ καλύτερο να κλείσει όλο το ιστορικό κέντρο της πόλης. Και θεωρώ καλύτερο και για τους επιχειρηματίες, παράδειγμα. Αλλά αυτό δεν είναι όμως μια πολιτική θέση να την πούμε τώρα, να πούμε ότι αυτό. Ναι, όχι, δεν επιμένω σε αυτό. Απλά λέω τώρα εγώ σαν πολίτης που σκέφτομαι ότι μπορεί να θέλω να ψηφίσω τη Δύση. Ναι. Εάν φύγει αυτή η δημοτική αρχή που το είχε ως σημαία της το θέμα αυτό. Κοιτάξτε, όπως είπατε, κύριε, εσύ δεν το είπατε. Εάν φύγει και έρχεστε εσείς, θα ξαναφέρετε αυτό το θέμα στην επικαιρότητα. Δηλαδή, τι θα κάνετε, τι θέλετε κύριε πολίτη, να το διαλύσουμε, όχι. Αυτό ρωτάω. Ναι, πολύ καλά κάνετε. Η μόνη περίπτωση να έρθει στο θέμα είναι να ασκηθούν από τους ίδιους τους πολίτες πιέσεις. Αυτό. Άρα ο πολίτης θα πρέπει να το ζητήσει, όχι εσείς. Ο πολίτης και όχι με μόνο μένα. Να έρθετε με τη σημαία και να πείτε. Μα γι' αυτό μιλάμε για τις συλλογικές αντιστάσεις. Ωραία, αυτό ήθελα να εμείς δεν είναι μόνο ότι θα τις ενεργοποιήσουμε, θα υποκύψουμε και σε αυτές. Βεβαίως.